Μπομπά, άνοιξε λίγο, τα παιδιά είναι. Γιώργο, τι λέει ρε, πώς πάει με την εργασία, καλά? Εντάξει μωρέ, τώρα τελειώνει η εργασία. Τι ακριβώς ψάχνουμε? Τίποτα ρε, μια εργασία για την πολιτική αγωγή. Ψάξτε κι εσείς. Γιώργο, σου στείλα κάτι στο email σχετικά με την εργασία. Α, εντάξει τώρα, περίμενα θα το τσεκάρω. Γιώργο, μπορείς να μου βάλεις λίγο νερό? Θα σου φέρω σε λίγο. Η Στέλλα πού πήγε? Μάλλον πήγε να πάρει νερό. Εγώ δεν την είδα πάντως να φεύγει. Χρυσόλα λίγο ρε να δεις κάτι. Εντάξει ρε. Ρε, έχω βάλει αυτό εδώ, τη δεύτερη παράγραφο στη μέση. Ναι. Αλλά έχω και αυτή εδώ πέρα, τη βλέπεις αυτή εδώ. Ναι, ναι. Θέλω να τη βάλω ή μαζί με αυτή στην από κάτω και δεν ξέρω αν πρέπει να βάλω την πρώτη ή τη δεύτερη. Για την τρίτη παράγραφο, ναι. Ναι, ναι. Είναι για μετά το άλλο που βάλαμε πριν. Φώναξε λίγο τη Μάρια. Δεν είναι εδώ η Μαρία. Μάλλον πήγε μέσα με τη Στέλλα. Τελειώνουμε ρε. Ναι. Ωραία. Το αφήνω έτσι. Απλά θα βάλω αυτή εδώ τη φωτογραφία λίγο πιο δίπλα για να χωράει όλο. Καλό είναι,